Εντάξει, η τοπική κοινωνία σας απαντάει ότι οι μελέτες σας είναι ανεπαρκείς και θα δούμε τι θα γίνει. Θα προσφύγουμε. Αυτό δεν είναι καλό. Υπάρχουν και άλλοι μελετητές. Εγώ σας το έστειλα γραπτός και το υπέγραψα. Καλά κάνω. Καλά κάνω. Για αυτά που υπογράψα. Και ο Σαμάρας τους κάνει. Είσαι πιο πάνω από το Σαμάρα εσύ. Πιο πάνω από το Σαμάρα, εντάξει. Εντάξει. Πιο πάνω από το Σαμάρα. Εμείς θα παλέψουμε μέχρι το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Αλλαγή μελέτης. Έτσι ακριβώς. Αλλαγή μελέτης. Τεχνικά γίνονται τα πάντα. Θα περάσει μελέτη που θα κάνει επιπτώσεις από την πλευρά της Μακεδονίας. Θα την δούμε και εμείς θα ενδιαφερθεί η τοπική κοινωνία. Δεν μπορεί να κάνει έργο στο Μακεδόνα να μην είναι του τόπου, παιδιά. Μια και σας ανέφερα να σας το πω. Κάτω από την εθνική οδό. Δεν είδες ότι είναι ζωή. Γι' αυτό στην επιστολή που σας στείλα. Και αποφάσισε να τη γαμίσει τη ζωή. Του πάντων στους Ευρωπαϊκούς δεν ξέρετε. Και δεν ξέρετε και το νόμο καταλαβαίνετε να φτάσει το 2009. Δεν παιδιά, έλεος τώρα. Τι είπα πάντα, με την επιστολή που έστειλες. Να απαντήσω. Ωραία, είδες εσύ ότι είναι ζωή. Πώς την αντιμετώπισες, σε ρωτάω ευθέως. Βάλαμε τέτοιο αγωγό Ναι, και λέμε για να είναι κατάλληλος για ζωή. όταν φτιάξετε